Λοιπόν, επιστρέφουμε στο counter, γιατί άλλο παιχνίδι πεζαδίδες από το κανάλι. Άντε και λίγο Minecraft να μου βαριέμαι, να βάζω κανένα bedwars, δεν ξέρω. Και πάμε, άντε να δούμε match. Δεν έχω κανένα... μοιράζω, γαμώ το μοιράζω. Ωραία, μπήκαμε. Λογικά, εδώ πέρα μας λέει. Πάω από εδώ. Μόλις τώρα. Αυτό να μην τρώμε κανείς. Πούμε νομοταγίσα. Προχώς. Οπότε πάμε. Να το σκεφτάγια. Με κέρασε. Σου μαλακία. Εντάξει, χαίστηκα τώρα. Όλο κάπως δεν θα ψοφήσει. Πάμε. Καλωσάρουμε μπει. Ας την παρόλο δεν κάνω. Εγώ είσαι κάτι. Ναι, εντάξει. Πάει ο μπρο. Στο weekend. Δεν έχω πολλές σφαίρες, δεν με σκέφτεται. Ναι, είπα δεν θα το κάνω αυτό. Καμάτα. Reload. Πάει ο δρόμος. Γαμώ τη θεία της χορεύτρια. Εντάξει, 6-6. Match point, λογικά. Λογικά. Α, όχι, μάμας. Δεν έχω λεφτά, πώς θα πάω το πράγμα αυτό. Ωραίο. Φούλ ωραίο αυτό. Ναι, γιατί έχουν έρθει όλοι από... Όλοι. Είναι εξαιρέτου. Εξαιρέτου. Τι. Να δούμε στο αυτό. Άμα είναι. Το βοηθάει. Πάμε από εδώ τώρα. Με τον decoy. Δεν σκέπτεται. Ας είναι αντίπαλο. Να ένας, ωραία. Πάει δρόμο. Καμπέρο μου. Όχι φάμος. Φάμος better. Φάμος μογκάρει όλα τα όπλα. Έκανα. Ναι. Το shotgun θα πάρει. Τι είναι. Αλφα-κάπα. Όχι. Όχι. Έχει και ένα σόφιο εκεί. Εδώ τίποτα. Νομίζω μπρο. Πάμε λίγο. Ωραία. Είναι 4. Έτσι έχω τέτοιο. Φιούς και τι αυτά. Εντάξει, καλά είμαστε. Μπα, αποφάσισαν να χωριστούν. Λοιπόν, πάμε.
Όχι, τη βόμβα εκεί. Α, δεν ήταν καλύτερο εκεί. Χωρίς φώτα. Αυτά. Για ό,τι πήρε. Χορεύτρι. Μπορεί να μην έχει θεία χορεύτρι, αλλά ούτε να μάχες. Είναι 4 εδώ. Μπερώνουν τη ψυχούλα τους. Τόσο εδώ δεν έχει κάλυψη. Το άνοιξε πολύ τρυπίδι. Και μείνε ένας. Εντάξει, χάσαμε. Πάμε λίγο. 7-7. Τόσο με κάνει το κλάτσο αιώνα, ξέρω εγώ, αρχίσει. Τι έχει. Δεν βλέπει. Αλλά χτισμός. Χτισμός. Να και εγώ. Πώς γύρισε. Το έχουμε τα κουμπιά. Αυτό δεν έχει διαφορά, αλλά αυτό φάμας ποιότητα, εγγύηση το φάμας. Πώς τα μισάρεις όλα, πώς τα μισάρεις όλα, όλα τα σώπα. Θα μου τη θεία τους. Δεν λέει κανείς δεν είναι εκεί. Έλα ρε μπρο. Έλα και ένα τσούνο κλικ. Αυτό είναι 6 kills της κάτα. Άμα τον είχα δει. Ο Ροναλντίν. Α, το δάχλο μου. Μαλαγία. Ναι, άμα τον είχα δει, νομίζω θα είχα κάνει diffuse στη βόμβα. Νομίζω. Πάμε εντάξει. Σαν πως έπαιζε κανείς Mirage λέω, Inferno ή Vertigo. Αυτός είναι Demo Master, most utility damage. Πώς κάνει. Με το δάχλο μου πεθαίνει η υγεία. Θα πω με αυτόν εδώ επειδή έχει το golf και μου αρέσει. Δεν το... Αλλά ξέρω ότι αυτά τα έχω χάσει. Και ότι εδώ πέρα απλά ένα sniper και έφυγε. Πάει ο μπρο. Αυτά και αυτά τα γίνανε. Δεν παίζει. Άμα τα όψα. Τι είναι εδώ νέγρος. Εδώ νεγράκι. Ήκαρε ρε βλάκα τη θεία σου. Είναι ενσωμάτωση. Με έκανε γιαπή. Λοιπόν, δώσε.
Smoke. Last bomb. Ο Desert. Τον έκλεψα τον πρώτο. Πήρα Desert Dig. Desert Dig. Όχι. Desert. Πού. Ήταν τα ελληνικά. Ναι, ωραία. Θα μας ανοίξουν το όλο περικυδάκι. Τι θεία σας. Ωραίο skin έχει. Ωραίο σκηνάκι είναι αυτό. Κάνα kill, τίποτα. Πούσε. Τον έχεις. Γαμώ το. Είμαστε 1, 2, 3, 4. Α, ναι, μπέρδεψε το σώμα. Παίζει να ήταν τόσο. Θα πάρουμε φάμας. Και ήμουν με ένα εκατοστάρικο να πάρω καραμέλες. 200. Πάμε long. Έλα ρε μαλάκα, πού ήταν αυτός? Χάσαμε GG's. G fucking G's. Εδώ έχει μια σκάλα που μπορείς να ανέβει. Άλλη μια σκάλα εκεί πέρα ρε. Όχι. Μ' αρέσει που σκεφτώ. Ναι, ωραία, πολύ ωραία. Είσαι πανέμορφη. Έτσι και τα κουτάκια. Eso καίγονται αυτοί. Πώς δεν καίγει. Πού είναι ο άλλος? Α, καλά. Καταστρώνει το... Δες πώς είναι. Εντάξει, χάσαμε. Πού πάει? Ναι, από εδώ είναι. Κάτσε. Έχουν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 3,